αμύωτο ρυθμό συνεχίζονται οι σφοδρές μάχες στα μέτωπα της Ουκρανίας ανάμεσα στις ουκρανικές και στις ρωσικές δυνάμεις, καθώς για να επουλώσει τις πληγές της και να αναπληρώσει τις απώλειές της η ουκρανική πλευρά στέλνει συνέχεια εφεδρείες με αποτέλεσμα να καθυστερούν την προέλαση του ρωσικού στρατού, που συνεχίζει με αργό και σταθερό ρυθμό να προχωράει και να καταλαμβάνει όλο και περισσότερα εδάφη. Κάποια όμως από αυτά τα μέτωπα, μετά από μεγάλο χρονικό διάστημα μαχών, φαίνεται ότι είναι πια έτοιμα να τεθούν υπό το πλήρη ρωσικό έλεγχο, αφού έχουν σχεδόν ολοκληρωτικά καταληφθεί από τους άνδρες του ρωσικού στρατού, δίνοντας έτσι την ευκαιρία να εγγράψουν άλλη μια επιτυχία στο ημερολόγιό τους. Ένα από αυτά είναι και του Τόρετσκ ή Τζέρσινγκ, αν προτιμάτε, το οποίο πέφτει. Ναι, βρισκόμαστε πλέον στην τελική ευθεία του να εψωθεί η ρωσική σημαία σε αυτή τη σημαντική πόλη, την πολύπαθη, που τους τελευταίους μήνες φλέγεται κυριολεκτικά από τις μάχες που διεξάγονται εκεί, με τη συγκεκριμένη ανάλυση, εκτίμηση, πληροφορία, αποκαλέστε την όπως εσείς θέλετε, να έρχεται πλέον από πολλές και διαφορετικές πηγές, με την κυριότερη, την πιο επίσημη, να είναι το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, που όχι, δεν έδωσε κάποιο χρονοδιάγραμμα κατάληψης της πόλης, αλλά έδωσε την είδηση ότι ο ρωσικός στρατός έθεσε υπό τον πλήρη ελεγχό του το προάστιο Κρυμσκόε, που βρίσκεται στην ανατολική πλευρά της πόλης, και έτσι έμεσα είπε ότι η πτώση του Τόρετσκ αποτελεί πλέον θέμα ημερών, ίσως και ωρών. Και για να γίνει καλύτερα αντιληπτή η κατάσταση, εδώ στο απόσπασμα από το διαδραστικό χάρτη του Ινστιτούτου για τη Μελέτη του Πολέμου, βλέπουμε την πόλη να είναι σχεδόν όλη με κόκκινη χρώμα, δηλαδή υπό ρωσικό έλεγχο, και το Κρυμσκόε με πορτοκαλί, όπως και άλλες περιοχές, που σημαίνει ότι αυτά τα εδάφη υποστηρίζουν οι Ρώσοι ότι τα έχουν πάρει που τα έχουν. Τι μένει λοιπόν, τι αλήθεια βλέπετε εσείς μόνοι σας με τα δικά σας μάτια ότι μένει από το Τόρετσκ σε ουκρανικά χέρια? Σχεδόν τίποτα. Ελάχιστα μικρά κομμάτια που είναι αμεληταία στην ορμή της ρωσικής αρκούδας. Το Τόρετσκ πέφτει, και αν και ήταν αναμενόμενο ότι αυτό θα συνέβαινε κάποια στιγμή, η ανακοίνωση της πτώσης του θα προκαλέσει μεγάλη δυσφορία στο Κίεβο και φυσικά στη Δύση, καθώς ήταν ένα σημαντικό οχυρό για τις ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις και το γόητρό τους.